Γεια σας παιδιά, είμαι ο Χιλιάς και σήμερα θα δοκιμάσουμε περίεργα snacks και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, τα snacks είναι αυτά. Έχουμε αυτό, το βίντεο δεν είναι χωριτμένο, έχουμε αυτό, χυμό. Αυτά εδώ πέρα τα φασόλια που είναι σε ρουλάκια. Βέβαια δεν θα μπορούσε να λείπει Dubai Chocolate και Derby. Και λοιπόν θα το χωρίσουμε σε κατηγορίες. Το πρώτο στάδιο που είναι τα απλά και το δεύτερο στάδιο που είναι τα πιο περίεργα. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε με τον χυμό. Λοιπόν, είναι με μήλο, πορτοκάλι και καρότο. Είναι έτσι. Θα βάζουμε και βαθμολογίες. Λοιπόν, είναι ωραίος. Να σου πω την αλήθεια, πιο πολύ κάνει έντονη γεύση το καρότο. Δηλαδή το μήλο και το πορτοκάλι δεν το πολύ νιώθεις. Οπότε του βάζω ένα 9 στα 10. Λοιπόν, το επόμενο snack είναι αυτές οι δέρες από φρέτα. Είναι μίνι με ρίγανη. Είναι έτσι. Εδώ. Είναι πολύ καλές. Απλά μου το χαλάει λίγο που είναι πολύ σκληρές. Δηλαδή να ήταν και λίγο πιο, όχι μεγάλες. Ας πούμε εδώ δείχνει ότι είναι λίγο πιο εδώ πέρα μεγάλο. Αλλά οκ. Θα τους βάλω ένα 8 στα 10. Λοιπόν, αυτά τα δύο παιδιά ήταν το πρώτο στάδιο. Και τώρα θα πάμε στο... Αυτό ήταν το πρώτο στάδιο. Αυτά εδώ πέρα. Και αυτά εδώ πέρα. Το Dubai, το Derby και τα φασόλια είναι το δεύτερο στάδιο. Λοιπόν, λέω πρώτα να δοκιμάσουμε το Derby. Πιστεύω όλοι έχετε φάει Derby. Είναι πολύ ωραίο. Του βάζω ένα 9,7 στα 10. Μέχρι στιγμής κερδίζει αυτό, το Derby δηλαδή. Μετά έχουμε το Dubai Chocolate. Αυτά θα τα αφήσουμε για το τέλος, γιατί είναι τα πιο έτσι παράξενα. Της Ion έχω δοκιμάσει μόνο μία φορά Dubai Chocolate. Και μου άρεσε πολύ. Νομίζω όλοι ξέρετε τι είναι το Dubai Chocolate. Είναι με κανταΐφι μέσα και με γέμιση φυστικού. Έτσι είναι. Δεν το βλέπω πολύ κανταΐφι.
παιδιά, 10 στα 10. Θα σας πω 100.000 στα 10. Ήταν τέλεια. Βασικά είναι τέλεια. 10 στα 10. Και τώρα, αυτό που όλοι περιμένετε, τα φασόλια μας. Λοιπόν, είναι της μάρκας Gum On. Και ναι, πάμε να τα ανοίξουμε. Το λόγο τώρα θα είναι πολύ extreme αυτό, γιατί δεν μυρίζουν πολύ ωραία. Λοιπόν, έχει διάφορες γεύσεις από το βλέπω. Θα δοκιμάσουμε την μαύρη. Φοβάμαι. Λοιπόν, πάμε. Έτσι και έτσι. Πάει προς τη γεύση τσιχλόφουσκα, αλλά δεν είναι ακριβώς τσιχλόφουσκα. Ξυνίζει λίγο. Μετά έχουμε τη γεύση. Το μαύρο, όχι τόσο τσιχλόφουσκα, τη βάζω 5 στα 10. Τώρα έχουμε το κίτρινο. Όχι. Σε κάποιους μπορεί να αρέσει, αλλά όχι. Έχει γεύση λεμόνι. Το βάζω 3 στα 10. Λοιπόν, πάμε μετά το πορτοκαλί. Εδώ. Πορτοκαλί, που λογικά θα έχει γεύση πορτοκάλι. Να. Κλασική γεύση. 9 στα 10. Τώρα πάμε στο γαλαζοπράσινο. Αυτό πραγματικά δεν ξέρω τι γεύση θα έχει. Γράφω κάπου τη γεύση, τις γεύσεις. Να, παιδιά, δεν τις γράφω κάπου τις γεύσεις. Λοιπόν, αυτό είναι το γαλαζοπράσινο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν μπορώ να εξηγήσω ακριβώς τι γεύση έχει. Σκεφτείτε ότι έχει γεύση σόδα, πολύ γλυκιά, πάρα πολύ γλυκιά σόδα. Τη βάζω 10 σε 10 και αυτό. Τώρα πάμε στο κόκκινο. Το κόκκινο είναι ωραίο. Έχει γεύση νομίζω μήλο. Ναι, έχει γεύση μήλο. Και αυτό το βάζω 10 σε 10. Και επειδή έχει τα δύο. Θέλω να ξαναδοκιμάσω το πορτοκάλι για να δω τι ακριβώς γεύση έχει. Ναι. Είναι πορτοκάλι. Και εγώ νομίζω ότι έχουμε βρει τους νικητές. Αυτοί οι δύο είναι οι νικητές. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν μικρό, δεν πειράζει. Και subscribe, like και το κουδουνάκι. Και ευχαριστώ για τους 300 εγγραφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τα λέμε σε ένα νέο βίντεο.